Θα συναντήσουμε την κυρία Θεοδόρα Κλίτσα, είναι πρόεδρος του συνεταιρισμού, και την κυρία Θέκλα Καμένου, που είναι πρόεδρος του τουριστικού τμήματος Επιμελητηρίου Μαγνησίας. Έχουν ετοιμάσει το φεστιβάλ Φιλκιού, ενός τοπικού προϊόντος της περιοχής μας, πάρα πολύ γνωστό, το οποίο το χρησιμοποιούν και θα σας τα πει η πρόεδρος περισσότερο. Η Βυζίτσα έχει αρκετή παραγωγή από φυρίκι. Αυτές είναι μιλόπιτες. Έχουν φέρει από το χωριό και από τη γύρω περιοχή. Για να έχουμε ένα διαγωνισμό. Και ετοιμάζουμε διάφορα εδέσματα. Υπέροχα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία στο διαγωνισμό σας σήμερα.